Γιώργο, ούτε ανάποδο. Είδαμε την ομάδα σήμερα να περνάει με ένα καθαρό σκορ 2-0 τη Σπάρτη και προχωράει στο κύπελο. Και άλλα καλύτερα για τον Παναγενικό. Η ομάδα εδώ και 1,5 μήνα πιστεύω ότι έχει βρει τον ρυθμό της. Πάει καλά, φαίνεται ότι δουλεύει, νομίζω, και το λέει και τα αποτελέσματα. Και πιστεύω ότι θα πάει και ακόμα καλύτερα. Χτυπάει άλλα τα παιχνίδια, κοιτάει όλες τις ομάδες στα μάτια. Δεν παίζει και στο πόλεμο, πιστεύω. Παίζει ποδόσφαιρο, ανταγωνιστικά. Και μέρα με τη μέρα θα καλυτερεύει. Ο κόουτς κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά και φαίνεται στο γήπεδο. Έχει ρίξει βάρος στο κύπελο ή μάλλον τώρα είσαι στο πρωτάθλημα. Κοιτάξτε να δείτε. Και στο κύπελο, εντάξει, στο πρωτάθλημα είναι λίγο δύσκολη η παραμονή. Εντάξει, ταυτόχρονα και το κύπελο όπου βγει. Εντάξει, δεν μπορώ να πω ότι διαφορούμε για το κύπελο. Εντάξει, όσο προχωρήσουμε, θα είναι κάτι καλό για την ομάδα και για το όνομα της ομάδας. Δεν μπορεί να πάρει κάτι να πει ότι διαφορεί για τίποτα. Ελπίζουμε κάποια στιγμή αργότερα να δούμε τον Παναγενικό να σηκώνει το τρόπαιο, κάτι που έχει καταφέρει πριν μερικά χρόνια εδώ σε Μεγαλόπολης. Από εκεί που δεν περιμέναμε. Εντάξει, παιδιά, είναι λίγο δύσκολο. Παιχνίδι. Τώρα μιλάμε δηλαδή, θα πάρουμε το κύπελο γιατί μακάρι, αλλά εντάξει, να κοιτάμε βηματάκι. Τώρα θα δούμε. Εύχομαι και εγώ να γίνει αυτό το πράγμα, αλλά δεν είναι εύκολο. Όλοι το καλύτερο, ευχόμαστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.